πατημένια μου. Να ακούγεται δυνατά, έτσι. Το Βιτάρα θα βγάλει το τρέιλερ με τη βάρκα. Είναι πατημένο. Είναι τσιμέντο η άμα. Δεν είναι άλλο, να Νίκο πες τα. Ρε αρχίδα, είναι πατημένια όμως, καρότσι. Τι το πέρας πατζέρο ρε μηνάδα. Έλα ρε, για πλάκα θα γελάσουμε. Για πλάκα θα γελάσουμε. Παρέ! Θα σφίξει Τάκη! Να το πας από εγώ και το βάζω μέσα. Τάκη θα σφίξει! Δεν έχω το γάτο. Πάμε! Πάμε λίγο σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Κοίτα ρε μαλάκα το μιλόβαλο μου ξυρινάκι το βλέπω. Έτσι! Έβγαζε το τσιμέντο! Δώσ' του. Πάμε. Σιγά θα σου σβήσει. Παρόλοι δεν πήγε. Πάμε Χριστό! Πάμε! Οπα! Περίμενε! Από πίσω! Πάμε λίγο! Περίμενε! Πώς τώρα μαλάκης βέβαια! Πάμε ρε! Άσε διάβα. Άντε μαλάκα βιτάρα μα πάρουμε γάμισα. Άστο! Βιτάρα πάνω πάνω. Να μου τα ρε! Που λένε να την κάνεις.